Αυτό είναι το δημοτικό σχολείο της Ζοβρένας. Βλέπουμε τον Παπαγιώργη, ο οποίος θα αρχίσει τον αγιασμό. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, όταν σώφους τους αλλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον, και δι' αυτόν την οικουμένη σαγηνεύσας, λανθρώπε δόξαση. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι και νύν και και σε αιώνας των αιώνων. Εδώ βλέπουμε τον δάσκαλο του Μεϊδάνη, τον αντιπρόεδρο του χωριού, τον πρόεδρο του χωριού, τον γραμματέα και τον Γιώργο τον Κουντουριώτη. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός. Πίσω από τα παιδιά πάρα πολλές μητέρες που είχαν έρθει για τον αγιασμό. Μη κατακαυκάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, ούτε στην άκρη σοφιά να θέλουν κατεχομένη, αλλά επίγειος φυσική δαιμονιώδη, όπου γαρχίδων και ηλικία, ηλικία καταστασία και πάμου πάντων πράγμα, ούτε άνωθεν σοφία, πρώτον μεν αγνίεστη, έπειτα ειρηνική, επίγης, επίγης, μεστή ελέου και καρπών αγαθών, αδιόκριτος και ανυπόκριτος. Και εδώ βλέπουμε τον Παγιώργη που διαβάζει το Ευαγγέλιο. Το καιρό εκείνο επορεύονται οι γονείς του Ιησού κατέτος εις Ιερουσαλήμ τη εορτή του Πάσχα. Και ότι έγινε το ετών 12, αναβάντων αυτόν εις Ιεροσόλυμα κατά το έθος εις εορτής και τελειωσάντων τας ημέρας και το υποστρέφειν αυτούς υπέμειναν Ιησούς ο πες Ιερουσαλήμ και ουκέγνω Ιωσήφ και η μήτηρ αυτού. Νομίσαντες δε αυτόν εν τη συνοδεία είναι, ήλθον η μέρα σοδών και ανεζήτουν αυτόν εν τη συγγενέση και εν τη γνωστή. Και μη ευρώντες αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ ζητούντες αυτόν. Και έγινε το μεθημέρας τρεις, εύρουν αυτόν εν το ιερό καθεζόμενον εν μέσω των διδασκάλων και ακούοντα αυτόν και επερωτώντα αυτούς. Εξίστατο δε πάντες οι ακούοντες αυτού επί τη συνέση και τις αποκρίσεις εν αυτού. Και οι δόντες αυτόν εξεπλάγησαν. Και προς αυτόν η μήτηρα αυτού είπε, «Τέκνον, τι επίησας ημιν ούτος, ιδού ο πατήρ σου καγώ δυνόμενη, εζητούμεν σε». Και είπε προς αυτούς, «Τι ό,τι εζητείτε με, ουκ είδετε ότι έτσι του πατρός μου δει είναι με». Και αυτοί ούσιν είκαν το ρήμα ο ελάλησαν αυτής. Και κατέβη με ταυτόν και ήλθε στη Ναζαρέτ και είναι υποτοσάμενος αυτής. Και η μήτηρα αυτού διατηρεί πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής. Και Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία και χάριτι παρά Θεό και ανθρώπι. Και εδώ βλέπουμε τον Παγιώργη που βάζει το βασιλικό μέσα στη λεκάνη με τον αγιασμό που σε λίγο θα ραντήσει όλους με αγιασμό. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και δώσον φυλάτων διά του σταυρού σου πολίτευμα. Κυρίου δε ηθόμεν πες τον
Και εδώ ο διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου, κύριος Κώστας Μεϊδάνης, απευθύνει ένα θερμό χαιρετισμό σε όλα τα παιδιά για την καινούρια σχολική περίοδο. Θα ήθελα από τους μεγάλους να δείξουν πολύ μεγάλη αγάπη και θα πρέπει να τα προστατεύουν και να τα συμβουλεύουν και θα πρέπει εσείς οι μεγάλοι με το παράδειγμά σας που θα δώσετε να μπορέσουν και τα μικρά παιδάκια να κάνουν το ίδιο που κάνετε και εσείς. Βέβαια, οι μεγάλοι θα ξέρουν τις υποχρεώσεις που έχουν απέναντι στο σχολείο. Θα πρέπει να καταβάλουν μεγάλες προσπάθειες στα μαθήματά τους, αλλά εκτός από τα μαθήματα, θα πρέπει οι μαθητές να προσέχουν πάρα πολύ το χώρο αυτό εδώ που λέγεται σχολείο. Όπως προσέχουμε το σπίτι μας, κοιτάμε να είναι καθαρό, κοιτάμε να είναι όμορφο, έτσι ακριβώς επειδή τις μισές ώρες θα λέγαμε, της ημέρας, ώστε να γίνουμε 12 ετών, τις περνούμε εδώ μέσα, είναι το δεύτερό μας σπίτι που θα έλεγα ότι είναι το πρώτο μέχρι τα 12 χρόνια. Να περάσετε χαρούμενη χρονιά, με υγεία και με πρόοδο. Και πάλι καλωσορίσατε στο σχολείο μας. Το σχολείο σας. Θα ήθελα και ο πρόεδρος να πει δύο λογάκια στα παιδιά. Ο πρόεδρος της κοινότητας, κύριος Γιώργος Μεϊδάνης, θα πει και αυτός δύο λόγια στα παιδιά. Με τις ευχές της Εκκλησίας βέβαια και τις ευχές όλων των γονέων της κοινότητας, των φορέων του χωριού, ξεκινάει το σχολικό έτος το καινούριο. Αυτό που ήθελα εγώ να πω, δύο πραγματάκια μόνο, στους μεν δασκάλους να προσέχουν τα παιδιά, όλα τα παιδιά, σαν να είναι δικά τους, να τους δώσουν όχι μόνο τις γνώσεις, αλλά προσέχουν το ήθος, όπως ο δάσκαλος. Σε εσάς και να μαθαίνετε και να διαβάζετε, αλλά πολύ περισσότερο να γίνετε καλά παιδιά, πάλι από το τόνισε ο δάσκαλός σας, και στους γονείς να συνεργάζονται με το σύλλογο γονιών και με τους δασκάλους για οποιοδήποτε πρόβλημα θα προκύπτει. Εμείς σαν κοινότητα θα είμαστε πάντα μαζί σας να λύνουμε οποιοδήποτε πρόβλημα που σας απασχολεί και τα παιδιά και τους δασκάλους και τους γονείς και γενικότερα του σχολείου. Λοιπόν, καλή χρονιά, καλή πρόοδο και προπαθήσεις καλά παιδιά. Για προσέξτε τώρα οι μαθητές. Τώρα βρισκόμαστε μέσα στις αίθουσες του Δημοτικού Σχολείου όπου θα πάρουν ορισμένες συνεντεύξεις από τα παιδιά και τους δασκάλους. Εδώ βλέπουμε τους δασκάλους να μοιράζουν τα βιβλία στα παιδιά. Τα βιβλία, όπως ξέρετε όλοι, δίδονται δωρεάν σε όλους τους μαθητές και στο Δημοτικού και στο Γυμνασίου, δωρεάν από το Υπουργείο Παιδείας. Πόσα λένε εσένα? Γιάννη. Ποιανού είσαι? Του Άγιου. Του Νίκου. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Μπράβο. Τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Μηχανόβιος. Τι θα γίνεις? Να οδηγώ μηχανές. Μπράβο. Κατέβασε όμως τα ποδαρά είσαι κάτω. Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Ποιανού είσαι? Το παγόνα του Γιώργου. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο σου? Ναι. Τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Καθηγήτρια γυμναστικής. Μπράβο. Εσένα πώς σε λένε? Αρχόντο. Ποιανού είσαι? Του Τάκη του Κοτσογιάννη. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Νηπιαγωγός. Μπράβο. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Πώς είναι το όνομά σου? Μπάμπης Αναστασίου. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Αμέ. Μπράβο. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Εγώ ποδοσφαιριστής. Ποδοσφαιριστής. Παίζεις καλή μπάλα? Αμέ. Τερματοφύλακας. Μπράβο. Εσύ, πώς είναι το όνομά σου? Μαγγέλης. Ποιανού είσαι? Του Κοτσογιάννη. Ποιανού Κοτσογιάννη? Του Κωστάκη. Του Κωστάκη, του Κοτσογιάννη. Πώς τις βλέπεις η πρώτη μέρα στο σχολείο? Καλά.
Τι λες, θα περάσουμε καλά φέτος το σχολείο? Δεν ξέρω. Τα παιχνίδια σας αρέσουνε? Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Ποιανού είσαι? Του Ανδρέα του Μουλιώτη. Τι τάξη θα πας φέτο? Τετάρτη. Είσαι καλός μαθητής? Ναι. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο σου φέτο? Ναι. Ήθελες ακόμα να κρατήσεις λίγο το καλοκαίρι για να παίξεις περισσότερο? Όχι. Έπαιξες αρκετά φέτο, έτσι? Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Αεροπόρος. Μπράβο. Πώς σε λένε, σαν αγόρι μου? Εσωτήρη. Ποιανού είσαι? Του Κοτσογιάννη του Τάκη. Του Τάκη του Κοτσογιάννη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο πίσω? Ναι. Οι διακοπές του καλοκαιριού τελειώσανε. Και τώρα πίσω στο σχολείο, να είσαι καλός μαθητής, να ακούς τον παπά, τη μαμά και τον δάσκαλο, έτσι? Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Δεν έχω αποφασίσει. Δεν είσαι αποφασίσει. Μπράβο. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε σένα? Βασίλη Αναστασίου. Ποιανού είσαι? Του Γιώργου του Αναστασίου. Μπράβο. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Εγώ πολιτικός μηχανικός. Πολιτικός μηχανικός. Σου αρέσει να φτιάχνεις σπίτια, ε? Να με. Μπράβο. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Να με. Μπράβο, παιδί. Μπράβο. Πώς σε λένε εσένα? Κώστα. Ποιανού είσαι? Του Μάκη του Κόκορη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο πίσω? Να με. Μπράβο. Ή ήθελες το καλοκαίρι να ήταν λίγο περισσότερο να έπαιζες? Όχι, και για το σχολείο μου αρέσει. Έπαιξες αρκετά. Ναι. Μπράβο. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε εσένα? Σταυριάνα. Ποιανού είσαι? Είμαι το Δημήτρη Μπαφαλούκα. Μπαφαλούκα, Δημήτρη. Ωραία. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Θέλω να γίνω κολυμβήτρια. Τι θα γίνεις? Κολυμβήτρια. Κολυμβήτρια. Σου αρέσει το κολύμπι? Ναι. Μπράβο. Μπράβο, κολύμπι. Σου εύχομαι να γίνεις ό,τι επιθυμείς. Εσένα πώς σε λένε? Στίνα. Ποιανού είσαι? Το σπίτι του Κιούση. Και σου αρέσει που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Δηλαδή δεν ήθελες να μείνεις άλλο τώρα το καλοκαίρι, έπαιξες αρκετά, έτσι? Μπράβο. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Γυμνάστρια. Γυμνάστρια. Μπράβο. Εσύ, εδώ με τα τρίχρωμα, πώς σε λένε? Χαρούλα. Ποιανού είσαι? Του Κώστα Δέδε. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Νηπιαγωγός. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Μπράβο, κορίτσι μου. Σε ευχαριστώ. Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Ποιανού είσαι? Βάγιο. Του? Του Βάγιο. Είσαι? Ναι. Οι καλοκαιρινές διακοπές τελείωσαν, ήθελες? Όχι. Έπαιξες αρκετά, έτσι? Και όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Νηπιαγωγός. Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Ποιανού είσαι, Μαρία? Του Δέδε. Ποιανού Δέδε? Του Νίκο. Νίκο του Δέδε. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Ήθελες να ήταν το καλοκαίρι ακόμα λίγο περισσότερο να παίξεις? Όχι. Έπαιξες αρκετά, έτσι? Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Νηπιαγωγός. Όλη η νηπιαγωγή θα γίνεται. Μπράβο, πολύ ωραία. Εσένα πώς σε λένε, κούκλα μου? Μαρία. Ποιανού είσαι? Νίκο του Μουλκώτη. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη. Θέλεις και εσύ, έλα πάρουμε για τη μικρή εδώ. Πώς σε λένε εσένα? Νατάσα. Ποιανού είσαι? Του Κωστάκη του Φράγκου. Του Κωστάκη του Φράγκου. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Εγώ έχω τρεις. Πέρα με αρέσουν τρία. Γιατρίνα, γυμνάστρια και αστυνομικίνα. Και στρατιωτίνα. Αστυνομικίνα. Μπράβο. Όταν μεγαλώσεις περισσότερο, να αποφασίσεις να δούμε τι θα γίνεις. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Μπράβο. Μπράβο, Νατάσα. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε εσένα? Κώστα. Ποιανού είσαι? Του Θανάση του Κιούς και της Φωτεινής της Κιούς. Μπράβο. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Δάσκαλος. Δάσκαλος. Αρέσει να γίνεις δάσκαλος. Ναι. Διδάσεις τα παιδιά, ε? Ναι. Βαρέθηκες το καλοκαίρι ή ήθελες να είναι ακόμα λίγο περισσότερο να παίξεις? Βαρέθηκα. Δηλαδή, σου αρέσει να γυρίσεις πίσω στο σχολείο? Ναι. Μπράβο, ευχαριστώ. Εσένα πώς σε λένε, αγόρι μου? Βασίλη. Ποιανού είσαι? Του Κώστα του Ζέρβα. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Δεν έχω αποφασίσει ακόμη. Ακόμα.
Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Τι τάξη θα πας φέτος? Τρίτη. Εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ. Πώς σε λένε? Κώστα. Ποιανού είσαι? Παναγιώτη Μπαρδόσα. Ό, του Παναγιώτη, μπράβο, φίλου μου. Τι τάξη θα πας φέτο? Τρίτη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω στο σχολείο? Ναι, ναι. Ή ήθελες να είναι ακόμα λίγο το καλοκαίρι περισσότερο να παίξεις? Όχι και τόσο καλοκαίρι, να είναι και λίγο χειμώνας να πάμε και στο σχολείο. Μπράβο. Όταν μεγαλώσεις θα γίνεις? Ποδοσφαιριστής. Ποδοσφαιριστής κι εσύ. Μπράβο. Ευχαριστώ. Και τώρα έχουμε μπροστά τη δασκάλα του σχολείου, την οποία δεν γνωρίζω το όνομά της, θα μας το πει η ίδια. Ναι, λέγομαι Ελένη Μεϊδάνη. Κατάγομαι από ένα χωριό της Κοζάνης που λέγεται Λιβαδερό Κοζάνης και υπηρετώ στο χωριό 2 χρόνια. Μάλιστα. Πώς βλέπετε τα παιδιά εδώ πέρα του χωριού μας και τους κάτοικους του χωριού μας? Ναι, είναι όλοι πολύ καλοί. Όσο για τα παιδιά είναι λίγα και το σχολείο είναι ολιγοθέσιο και αυτό λίγο μπορώ να πω ζημιώνει τη μάθησή τους. Είναι η πρώτη και η δευτέρα μαζί. Τα παιδιά αντί 5 ώρες μάθημα κάνουν μόνο 2,5 και νομίζω ότι αυτό είναι ένα αρνητικό σημείο, μπορώ να πω, για την καλύτερη μάθηση. Ποιες τάξεις εσείς θα διδάξετε φέτο? Φέτος θα διδάξω Τρίτη και Τετάρτη. Σας ευχαριστώ που είχατε καλοσύνη να μιλήσετε μαζί μας. Εάν θέλετε τίποτα άλλο να προσθέσετε? Όχι, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Η Δομβρένα είναι ένα υπέροχο χωριό, είναι ένα πολύ καλό χωριό. Εγώ έζησα τα περισσότερα χρόνια της ζωής μου στη Θεσσαλονίκη. Παρ' όλα αυτά όμως έχω προσαρμοστεί εδώ και μ' αρέσει. Φυσικά δεν μπορώ να μείνω περισσότερο και να θέλω, αλλά είναι ένα χωριό που μπορεί κανείς να μείνει άνετα και ευχάριστα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή χρονιά. Παιδιά, καλή χρονιά σε όλους. Λοιπόν, τώρα βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη τάξη εδώ πέρα του Δημοτικού Σχολείου. Πώς θέλω, αγόρι μου? Αγιώτη Φράγκο. Και τι τάξη θα πας? Πέμπτη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες πίσω? Ναι. Μπράβο. Ή ήθελες το καλοκαίρι να ήταν λίγο παραπάνω? Λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω για να παίξεις περισσότερο, ε? Ναι. Όταν μεγαλώσεις θα γίνεις? Θέλω να γίνω ποδοσφαιριστής. Ποδοσφαιριστής κι εσύ. Ωραία. Πώς θέλεις ένα παιδί μου? Δημήτρη Μουλτιώτης. Ποιανού είσαι? Του Νόντα του Μουλτιώτη. Του Νόντα του Μουλτιώτη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο πίσω? Ή ήθελες το καλοκαίρι να ήταν περισσότερο? Λίγο περισσότερο. Λίγο περισσότερο. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Αεροπόρος. Αεροπόρος. Μπράβο. Ευχαριστώ. Εσένα πώς έλεγε, κοπέλα μου? Έλεινα βέβαια. Τι τάξη σχολείο θα πας? Πέμπτη τάξη. Πέμπτη. Είσαι χαρούμενη που γύρισες στο σχολείο φέτο? Ευχαριστώ. Μπράβο. Σε ευχαριστώ. Εσένα πώς σε λένε? Μαρίνα Γνώσου. Ποιανού είσαι? Γιώργο Γνώσου. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Δασκάλα. Δασκάλα. Μπράβο. Πώς σε λένε σένα, κοπέλα μου? Τίνα. Ποιανού είσαι? Σχολιοδάδε. Τι τάξη θα πας σχολείο φέτο? Έκτη. Έκτη. Είσαι χαρούμενη που γύρισες πίσω στο σχολείο? Μπράβο. Εσένα πώς σε λένε? Βαγγέλη Σαμαρτζή. Ποιανού είσαι? Του Παναγιώτη Σαμαρτζή. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο φέτο? Λίγο, αλλά θα ήθελα να ήταν λίγο πιο πολλές μέρες το καλοκαίρι. Γιατί, να παίξεις περισσότερο? Ναι, να ξεκουραστούμε λίγο περισσότερο, να παίξουμε λίγο περισσότερο. Τι τάξη θα πας φέτο? Έκτη. Δηλαδή τελειώνεις, του χρόνου θα πας στο γυμνάσιο. Έχεις αποφασίσει τι θα γίνει όταν μεγαλώσεις? Θα ανοίξω μαγαζί με ανταλλακτικά αυτοκινήτων. Μπράβο, πολύ ωραία. Πώς λες ένα παιδί μου? Παναγιώτη Βόζη. Ποιανού είσαι? Του Κωστάκη του Βόζη. Του Κωστάκη του Βόζη. Ναι. Όταν μεγαλώσεις τι θα γίνεις? Αεροπόρος. Αεροπόρος είσαι. Μπράβο, όλοι αεροπόροι θα γίνουν. Τι τάξη θα πας φέτο? Έκτη. Έκτη. Ναι. Πηγαίνεις γυμνάσιο. Ναι. Μπράβο. Καλή χρονιά. Πώς λένε εσένα? Κάνει Καλαϊτζάκη. Ποιανού είσαι? Του Φάνη του Καλαϊτζάκη. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο? Όχι, καλύτερες είναι οι διακοπές. Καλύτερες είναι οι διακοπές, ε? Θα μάθεις περισσότερο. Όταν μεγαλώσεις θα γίνεις? Δεν έχω αποφασίσει. Εντάξει, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Πώς είναι ένα παιδί μου? Σπύρο Παγώνα. Ποιανού είσαι? Του Μπάμπη του Παγώνα. Του Μπάμπη του Παγώνα. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο φέτο? Είμαι. Είσαι. Αλλά ήθελα να καθόμασταν λίγο ακόμα. Α, ήθελες εσύ να καθόμασταν λίγο περισσότερο. Όταν μεγαλώσεις, τι θα γίνεις? Δεν έχω αποφασίσει. Ορίστε? Δεν έχω αποφασίσει. Δεν έχεις αποφασίσει. Ευχαριστώ. Εσένα, πώς σε λένε? Ταξιάρχη Κόκορη. Και είσαι του Μάκη του Κόκορη? Ναι. Μπράβο. Είσαι χαρούμενος που γύρισες στο σχολείο φέτο? Ναι, γιατί είχαμε παρεθεί, δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν ήξερα τι να κάνω. Τώρα που γύρισα, θα διαβάζουμε. Ποιο μάθημα σου αρέσει περισσότερο? Ναι, αναλόγως. Ποιο? Όλα καλά είναι. Όλα καλά. Η αριθμητική είναι λίγο δύσκολη. Δύσκολη.
Να βάλεις μερικές προσπάθειες περισσότερο, να τα καταφέρεις. Έτσι, όταν μεγαλώσεις θα γίνει. Ποδοσφαιριστής. Ποδοσφαιριστής, μπράβο. Ευχαριστώ. Εδώ έχουμε τον δάσκαλο του χωριού, το οποίο το όνομά του δεν το ξέρω. Ονομάζομαι Πούλος. Πούλος. Και από ποιο τόπο κατάγεστε? Είμαι από το Ζερίκι της Λιβαδίας. Λοιπόν, εγώ έχω 6 χρόνια στο χωρίο τούτο της Ντομβρένας. Τα παιδιά τα ξέρω πολύ καλά, τους γονείς τους ξέρω καλά, συνεργαζόμαστε απόλυτα και είμαι σίγουρος πως όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν. Ποιες τάξεις έχετε φέτος να διδάξετε? Πέμπτη και έκτη. Ναι, έχω 3-4 χρονιές, κάνω συνέχεια πέμπτη και έκτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή χρονιά να περάσετε με τα παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ του Διευθυντού του Δημοτικού Σχολείου Δομβρένας, όπως ξέρετε όλοι, είναι ο συμπατριώτης μας, κύριος Κώστας Μεϊδάνης. Κώστας, ευχαριστώ που είχατε την καλοσύνη να μας δεχτείτε εδώ πέρα στο σχολείο σας. Και σαν πρώτη ερώτηση ήθελα να πω, πόσα χρόνια είστε δάσκαλος στο σχολείο της Δομβρένας και πόσα συνολικά χρόνια υπηρεσία έχετε στο ελληνικό δημόσιο σαν δάσκαλος? Ναι, καταρχήν έχω 27 χρόνια υπηρεσία και εδώ στο χωριό μας ένα χρόνο. Από πέρσι, από το σχολικό έτος 86-87. Πώς βλέπετε το σχολείο της Δομβρένας, δηλαδή έχουμε καλούς μαθητές, υπάρχει όρεξη? Ναι, θα ήθελα να επισημάνω το εξής. Το σχολείο το δικό μας βέβαια έχει πάρα πολύ έξυπνα παιδιά, πλην όμως είναι η σύνθεση του σχολείου τέτοια που δεν μπορεί να γίνει σωστή δουλειά. Δηλαδή το σχολείο είναι τριθέσιο, υπάρχουν τώρα καινούργια βιβλία, θα πρέπει ο δάσκαλος να περνάει επάνω από μαθητή σε μαθητή για να τον βοηθάει και αυτό το πράγμα δεν δίδεται χρόνος για να μπορέσει ο δάσκαλος να προσφέρει περισσότερα στα παιδάκια. Δηλαδή φταίει για αυτό το σχολείο το ότι είναι τριθέσιο. Εάν ήταν τετραθέσιο, δηλαδή να χώριζε η πρώτη και η δευτέρα τάξη, τότε θα γινόταν πολύ συστηματική δουλειά και θα είχε πάρα πολύ καλούς μαθητές. Βέβαια, εμείς κάναμε μια προσπάθεια να ενώσουμε τα δύο σχολεία, το δικό μας με τις Θίσβης, πλην όμως η Θίσβη αντιδρά και δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μάλιστα. Κάτι άλλο, υπάρχουν διάφορα όργανα για τα διάφορα πειράματα της φυσικής πειραματικής, όπως λέγαμε τότε στο Δημοτικό Σχολείο, ναι. Βέβαια. Ναι, βεβαίως υπάρχουν και μάλιστα αρκετά, τα οποία χορηγεί το Υπουργείο, ύστερα από ενέργειες που κάνει ο εκάστοτε διευθυντής, δωρεάν έγινε, τα παραχωρεί το Υπουργείο. Από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, αρχίζετε και ανοικοδομείτε πάλι το σχολείο, δηλαδή κάνετε ορισμένες επισκευές. Μπορείτε, ας πούμε, να μας πείτε τι ακριβώς έχετε φτιάξει? Ναι, βέβαια, θα θυμούνται όλοι, ας πούμε, οι πατριώτες, όλοι, και συνομιλίκοι και οι μικρότεροι και οι μεγαλύτεροι, οι οποίοι έχουν περάσει από αυτό το σχολείο. Βέβαια, φέτος κάναμε μια ανακαίνιση. Βέβαια, μας βοήθησε και πάρα πολύ ο Σύλλογος των Απανταχού Δομβρεναίων με μια προσφορά των 300.000 ίσως και παραπάνω, δεν έχουμε κάνει τελικό λογαριασμό. Η κοινότητα επίσης προσέφερε και εκείνη, ας πούμε, και υλική και ηθική, θα έλεγα, βοήθεια για το σχολείο. Και βέβαια δεν έχουν τελειώσει ακόμη οι εργασίες. Θέλουμε να ισοπεδώσουμε την αυλή. Εν συνεχεία θέλουμε να κάνουμε το σουβά στην πρόσωψη. Και τότε πιστεύω να είναι, ας πούμε, το σχολείο σε πολύ καλή κατάσταση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε τη διάθεση και την καλοσύνη. Εάν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο, μπορείτε να πείτε. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τον σύλλογό σας, τον Επαμεινώντα, διότι από ό,τι βλέπω εδώ στα χαρτιά και σαν καινούριος διευθυντής που είμαι εδώ στο σχολείο, δίδεται κάποιο βραβείο στον καλύτερο μαθητή, όπως και φέτος μας στείλετε μια επιστολή που ζητάτε να σας γνωρίσουμε τον καλύτερο μαθητή. Αυτή είναι μια προσφορά, νομίζω, που φανερώνει την ευαισθησία που έχετε εκεί στην ξενιτιά για το σχολείο, που περάσετε κι εσείς και νιώσετε χαρές, λύπες εδώ σε αυτό το χώρο. Και θα ήθελα, ας πούμε, να συνεχιστεί αυτή, εάν είναι δυνατόν, αυτή η προσπάθεια από μέρος σας. Μάλιστα, πολύ ευχαρίστω. Θα διαβιβαστούν όλα αυτά, μάλλον όλοι θα σας δούνε αυτά τα πράγματα που λέτε τώρα. Και θέλω να σας πω για κάτι άλλο, ότι εκτός από τον Επαμεινώντα που είναι σύλλογος Θηβαίων,
Υπάρχει και στο Detroit του Michigan ένας άλλος σύλλογος, ο οποίος είναι σύλλογος Domvrenaίων. Είναι καινούριος σύλλογος και πιστεύω ότι θα βρείτε την ανάλογη κατανόηση και βοήθεια στο μέλλον και από αυτούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.